Ακούστε τώρα είναι μια στιγμή ιερή για τις γυναίκες, για το γυναικείο μας κοινό, γιατί είναι εδώ η Δέσποινα Καϊσίδου, η αίρια της αισθητικής και αγαπημένη αισθητικός πάρα πολλών καλλιτεχνών και διασύμων αυτής της χώρας, η οποία θα σας φτιάξει μαγική μάσκα για πρισμένα μάτια και για αυτό το μέρος που εμείς οι γυναίκες έχουμε πρόβλημα, πώς θα εξαφανίσετε προγούλη, διπλοσάγωνο, τα πάντα. Το Ελενάκι μας θα πάει αμέσως να τη συναντήσει. Είμαι πανέτοιμη να μάθω όλα τα μυστικά για εσάς. Είσαι. Έτσι. Καλημέρα Δέσποινα. Καλημέρα και στη Χριστίνα που έχει έρθει εδώ έτσι για να κάνουμε τις θεραπείες πάνω στο κορίτσι. Ακριβώς. Δεν έχει ανάγκη το κορίτσι, αλλά... Καλά, όλοι όμως μετά από ένα δύσκολο βράδυ, μία ασθένεια, οτιδήποτε, έχουμε ανάγκη. Ναι, εντάξει. Όλοι. Χαρτί και μολύβι λοιπόν, κορίτσια, για να σημειώσουμε τι χρειαζόμαστε, Δέσποινα. Και τι θα φτιάξουμε πρώτα. Θα ξεκινήσουμε με τη μάσκα ματιών για πρισμένα, όχι από μπουνιές που είπε ο Θέμης το πρωί, μάτια. Και με μαύρους κύκλους. Αυτό και αν κάτι που ταλαιπωρεί και πολλές φορές είναι θέμα που το έχουμε κληρονομήσει και δεν είναι μόνο η αϊπνία. Δεν θα εξαφανιστούν. Αλλά θα γίνουν καλύτερα. Θα αποχρωματιστούν αρκετά. Λοιπόν, είναι πάρα πολύ απλά αυτό που θα χρησιμοποιήσουμε. Είναι 1/4 φλιτζανιού γάλα πλήρες και 4 κουταλιές σόδα μαγειρική. Λοιπόν, τα ανακατεύουμε να γίνει ένας πυλός. Αυτή θα τη δοκιμάσω και εγώ στο σπίτι μου. Αυτή κανονικά πρέπει να μπει 20 λεπτά στο ψυγείο και θα έρθει να πήξει και θα γίνει σαν κρέμα. Τώρα εδώ είναι λίγο ρευστή. Ωραία, κανονικά λοιπόν. Κανονικά, τη βάζετε στο ψυγείο για 20 λεπτά γίνει... να κρυώσει, γιατί οτιδήποτε βάζουμε στα μάτια πρέπει να είναι κρύο. Καταπολεμάει τα πρεξίματα και τα συστατικά τώρα. Το γάλα έχει πρωτεΐνες και αντιοξυδευτικές ιδιότητες και η σόδα με το ανθρακικό νάτριο που έχει αντιοξυδευτικές και λευκαντικές ιδιότητες. Να φύγουν αυτοί οι μαύροι κύκλοι που καμιά φορά και με κονσίλερ δύσκολα καλύπτονται. Δύσκολα, είναι πολύ δύσκολο. Λοιπόν, εγώ θα τη βάλω τώρα λίγο απλά να δείτε. Ναι, για να πάρουμε μια ιδέα πώς να την απλώσουμε κι εμείς στο σπίτι. Την απλώνουμε στα μάτια, κοντά. Τα μποναριστά βλέπω. Τα μποναριστά, ναι. Είναι και πολύ πάνω και κάτω. Η περιοχή κάτω από τα μάτια και πρέπει να την προσέχουμε. Και να μπει μέσα στο μάτι, μην τη φοβηθείτε. Δεν παθαίνουμε κάτι. Όχι. Και για πόση ώρα το αφήνουμε αυτό? 15 λεπτά. Και πόσο συχνά μπορούμε να κάνουμε αυτή τη μάσκα? 1 με 2 φορές την εβδομάδα. Υπάρχουν κάποιες μέρες που γίνεται παραπάνω κατακράτηση. Ναι, αυτό που λέμε. Ή άμα πιούμε, ή άμα είναι ο κύκλος της γυναίκας. Τότε μπορούμε να τη βάλουμε και 2 φορές και 3 την εβδομάδα. Λοιπόν, 15 λεπτά αυτά, αλλά σημειώνω πάλι 20 λεπτά στο ψυγείο. Ωραία, να πήξει και να είναι δροσερή. Πάρα πολύ απλή. 2 υλικά ήταν ουσιαστικά. 15 λεπτά τα αφήνουμε στα ματάκια μας και ήδη έχουμε δει τη διαφορά. Έτσι, ακριβώς. Πάμε και στην επόμενη μάσκα, που είναι η μάσκα για να μας βοηθήσει να καταπολεμήσουμε το προγούλι. Έτσι. Λοιπόν, τι θα χρειαστούμε? Το πολτό από 1 μήλο, 1 κουταλιά μέλι, 1 κουταλιά κρέμα γάλακτος και 1 κουταλιά αλεύρι ή πίτουρο βρώμης. Ή βρώμη, νυφάδες, ό,τι έχουμε. Λοιπόν, είναι σημαντικό, πολλές γυναίκες προσέχουν μόνο το πρόσωπο. Πρέπει το ίδιο να προσέχουμε και το λαιμό και το προγούλι και το ντεκολτέ. Αυτή μπορούμε να τη βάλουμε από το πηγούνι, ντεκολτέ και λαιμό. Άρα πιάνουμε όλη την περιοχή αυτή. Ακριβώς. Έχεις δίκιο, βάζουμε κρέμα συνήθως στο πρόσωπο και ξεχνάμε όλα τα άλλα. Δεν την προσέχουμε καθόλου αυτή την περιοχή. Και αυτή η περιοχή δυστυχώς φέρνει τη ηλικία της γυναίκας. Δείχνει, βέβαια. Και εσύ είναι ότι είναι και πιο ευαίσθητο το δέρμα, άρα και με τον ήλιο πιο λεπτό, πιο ευαίσθητο. Να σημειώσω ότι τώρα πια που ανοίγει ο καιρός και έχουμε πολλές ηλιοφάνειες, είναι σημαντικό η αντιλιακή. Μην ξεχνάμε αντιλιακή κρέμα. Και το χειμώνα και όλα αυτά. Μας το λέτε και το ξεχνάμε. Ανακατεύουμε καλά, να ενωθούν όλα τα υλικά και απλώνουμε στο πρόσωπο. Τώρα εδώ πρέπει να είμαστε ξαπλωμένοι. Γιατί αλλιώς απέφτει, πρέπει να γίνει χοντρή, στρώση. Ναι, αρκετά. Πάω στο πρόσωπο. Και πόση ώρα κρατάμε αυτή τη μάσκα? 20 λεπτά και μετά ξεβγάζουμε με χλιαρό νερό. Τα μάτια δεν τα ανοίγω.
Όχι, ήταν εξής. Οι άλλες. Και αυτό πότε μπορούμε έτσι να δούμε τα πρώτα αποτελέσματα, πόσο καιρό πρέπει να την κάνουμε τη μάσκα? Θα την κάνουμε 2 φορές την εβδομάδα Ναι. και θα αρχίσουν να βλέπουν τα πρώτα αποτελέσματα. Αμέσως. Με το που θα τη βγάλουμε, θα δούμε πιο σφριγγυλό το δέρμα. Και σιγά σιγά θα αρχίσει και θα έχουμε κάποια αποτελέσματα στο προγούλι. Καλή Δέσποινα, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γιατί και οι δύο Ευχαριστώ. συνταγές εντωμεταξύ είναι πάρα πολύ απλές. Είναι πολύ εύκολες, πράγματα που έχουμε όλοι στο σπίτι. Ναι. Τι δεν έχουμε. Και έχουν αποτέλεσμα. Λοιπόν, και όπως είπες, το αφαιρούμε με χλιαρό Με νερό. χλιαρό νερό, βάζουμε την κρέμα μας, βάζουμε την αντιλιακή μας. Και είμαστε βγαίνουμε. έτοιμες. Ευχαριστούμε για αυτά τα μυστικά. Ευχαριστούμε βεβαίως και την Χριστίνα που είναι από το γραφείο μοντέλων του κύριου Κουτούλια. Η Χριστίνα δεν μπορεί να ανοίξει τα μάτια της. Δεν μπορεί να ανοίξει τα μάτια της. Και τις συνταγές της ξέρουμε πλέον, να τις κάνουμε και εμείς στο σπίτι. Εγώ θα σας πω τα αποτελέσματα την άλλη εβδομάδα. Θα δοκιμάσω τη μία για τα μάτια. Αχ, τι ωραία είναι αυτά.